Καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Η αρχή, εγώ χθες δεν κουρεύτηκα. Είναι πρώτη φορά που με κουρεύουν, έτσι. Πιο μετά. Αυτό, τσάω. Καλημέρα δεν θα πεις? Έχω πει ήδη καλημέρα, έχω κάνει το καλημέρινο μου. Αλήθεια, το καλημέρα. Έτσι ακριβώς. Μυροφόρα. Λοιπόν, ακούστε να δείτε τώρα. Είμαστε στα καμαρίνια, είμαστε στα... πώς λέγονται? Στο backstage. Στα άδυτα. Ναι, στα άδυτα, πήγα να το πω, ναι. Απλά με ερχόταν ύδατα. Γλώσσαψα την πέρτα μου. Λοιπόν, είμαστε στα άδυτα των σκηνικών. Κάτσα να το σκεφτώ. Ω γέροντα η ευχή. Ω γέροντα η ευχή. Γιατί όλοι κοιτάνε έτσι την κάμερα? Τι γίνεται, τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν φάγαμε τίποτα. Καλημέρα και σε σένα, Γιώκη. Καλημέρα και σε σένα, καλημέρα. Ήρθε να πάρει. Όλα αυτά. Ήρθε να πάρει παιδί. Αυτά είναι ομά. Αυτά τώρα για ένα μεγάλο τηγάνι είναι. Έχει και πατατάκι εκεί στην γωνία. Λέω ότι πώς φέρνει και στο Ο γραφείο. άνθρωπος δεν μιλάει, δεν ακούγεται. Λοιπόν, είμαστε στα καμαρίνια, είμαστε στα άδυτα. Έχουμε εδώ πέρα τα φαναράκια για τις μυροφόρες, τα καλαθάκια. Έχουμε τις φορεσιές τους. Έχουμε τα πάντα έχουμε. Πάμε γιατί το έχουμε. Τα πάντα έχοντες και τα πάντα, πώς τα λέει πάντα. Να σας εξηγώ τι και πώς για τη μεγάλη εβδομάδα. Αλλά επειδή ήταν πρωί, έλεγα τη μεγάλη εβδομάδα το απόγευμα εκείνο κάνουμε έτσι μου τώρα. Άρα πάμε από την αρχή. Λοιπόν, τη μεγάλη εβδομάδα εμείς οι ψάλτες ψέλνουμε. Τι πω άνθρωπο. Ψέλνετε οι ψάλτες? Ναι. Όχι, πείτε Ναι. μου, ψέλνετε οι ψάλτες? Ψέλνουμε. Ψέλνετε οι ψάλτες, αλλά και δεν ψέλνετε. Ψέλνουμε ψάλτες. Λοιπόν, τη μεγάλη εβδομάδα ψέλνουμε κυρίως. Κυρία Παρασκευή πρωί. Ναι, δεν γίνεται. Είμαι ώρα μέρος του χρόνου. Πες μου να κοιτάνε έτσι. Γεια σας! Καλημέρα. Ακόμα έχουμε. Πες κάτι, εγώ ντρέπομαι. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Εσείς με. Σήμερα ναι. Τέλος πάντων. Έτσι πάει η ακολουθία και μετά Σάββατο πρωί κάνουμε την πρώτη Ανάσταση. Σε όποιον λέω ότι η Ανάσταση γίνεται το Σάββατο πρωί δεν με πιστεύει. Η Ανάσταση είναι Σάββατο πρωί, παιδιά. Da facto. Da facto. Αυτό ήταν λίγο γαλλικό με ιταλικό και λίγο γερμανικό. Da facto. Λοιπόν, αυτά. Με κουράσατε, άντε γεια. Κλείστε την πόρτα. Όχι. Ο Πέτρος είναι πολύ τσαπατσούλης. Πάρα πολύ τσαπατσούλης. Τι λες, εγώ είμαι πενταχρόνος. Αυτό, γεια. Με κουράσατε κι εσείς, γεια. Αυτό πραγματικά πρώτη φορά Συγκινάω ανάποδα. Έτσι. Το ίδιο, να ξέρεις. Μπορεί να κάνετε. Πρώτη φορά βλέπω. Δεν μπορώ, δεν με βολεύει. Να γράφει να νοικιάζεται. Μην μου χαλάς την κάμερα, θα σε δώσω σκαστό μπουκέτο μέσα στα μαγούλια. Ντρέπομαι την κρατάμε τόσο κόσμο, ρε. Ντρέπομαι. Μην την κρατάς. Μην την κρατάς, εντάξει. Ναι, όχι. Ντρέπεσαι να κρατάς μια κάμερα, αλλά δεν ντρέπεσαι να λες μπουρδες μπροστά σε 400 άτομα. Ξέρω πόσα άτομα έρχονται εκεί πέρα στην εκκλησία. 10 άτομα στην εκκλησία και δεν λέω μπουρδες. Λες μπουρδες. Δες πως φαίνεται ο Γιώργης από εδώ. Πόντες Δες εδώ. Αυτό εδώ πέρα το αμάξι, άμα ήταν στη Θεσσαλονίκη, κοίταξε με λίγο εμένα. Αυτό εδώ πέρα το αμάξι, την ημέρα θα μπορούσε να βγάλει 40 ευρώ. Τα αμάξια, τα νοικιαζόμενα, νοικιάζονται περίπου 18 με 25 μέρες το μήνα. Okay. Αυτό θα μπορούσε κάλλιστα αυτή τη στιγμή να βγάλει 600 ευρώ έτσι το ντούκου. Τι είπε ο άνθρωπος. Αλλά δεν τους κόβει, δεν μπορεί να τους κόψει εδώ πέρα. Θα φέρνουν εδώ πέρα, τα χρησιμοποιούν μία μέρα και τα αφήνουν στην άκρη. Δεν μπορούν να καταλάβουν. Τι είπε ο άνθρωπος. Δεν μπορούν να καταλάβουν. Παίρνω τον Νίκο τώρα, θα πάμε να φάμε γιατί πείνωσα. Εγώ δεν σας Ναι, χέρι, συγγνώμη. γουστάρει αδυσόπιτα. Έχετε βασιλόπιτες. Ναι, ναι. Ωραίος. Έλα, το κατάλαβε, εντάξει. Θα μου δώσετε μισό λεπτό, μάλλον θα πάμε βόλτα, αν κάνετε βόλτα. Δεν έχω μισό λεπτό, έχω ένα δεκάρικο. Γιατί ήρθα να πάρουν από κάτι κανταήπια. Θα πάμε βολτά. Θα πάμε μέχρι το εργαστήριο. Πάμε μέχρι το εργαστήριο, μπρο.
πάμε μέχρι το εργαστήριο. Ήρθαμε να πάρουμε βασιλόπιτα. Κάτι για βασιλόπιτα, είπαν κάτι για 15 Αύγουστο, δεν κατάλαβα ακριβώς. Βάζουν φλουρί για το 15 Αύγουστο, δεν κατάλαβα ακριβώς. Έχουμε έξοδα. 50 ευρώ. Έχουμε έξοδα. Σιγά σιγά ζεστό. Εντάξει, καλό τυπάκι, respect. Κατάλαβες, είπε respect επειδή γράφει μπλούζες respect. Αλήθεια. Είπε καλό τυπάκι. Δεν το respect. ήξερα αυτό. Είναι άστι, δεν είναι χαζό το παιδί. Δεν το Πού γυρίζει? Δες εδώ πλανάρα με το βράχο του στυροκάστου. Παζάρι. Παζάρι, ναι. Να σε κάνω μια ερώτηση τώρα για το βίντεο. Ξέρεις που μπορώ να βρω τηλέφωνο μπάνιο? Εκείνο που... Δεν κατάλαβα, όχι. Θα έχει κοσμοτέρες. Στις αίρες. Έλα. Στις αίρες. Εδώ πέρα είναι το θέμα, να μην πάμε μέχρι τις αίρες. Βρήκαμε στα Λαϊκή, αλλά έχει 6 ευρώ ρε μπρο, το ένα. Στη Θεσσαλονίκη εγώ το είχα βρει το ένα, το τηλέφωνο σκέτο μόνο του, το είχα βρει 1 ευρώ. Χωρίς αναπάντηδες. Χωρίς αναπάντη. Το πιο απλό. Το δεν Εκείνη που σκουριάζει αμέσως. Ανάπτυξη για ψάλτες. Εδώ κοιμόμαστε, ναι. Ναι, ανάπτυξη για ψάλτες, εδώ πέρα κοιμόμαστε. Πού πας τώρα? Μόλις πήγαμε για καφέ, τώρα τελειώσει κάποιες δουλειές. Ωραία. Σου εύχομαι τι κάνετε? ό,τι καλύτερο. Εμείς να εδώ πέρα έρθουμε λίγο να δούμε το δεματάτι, να χαιρετήσουμε και να πάμε να φάμε σε λίγο. Αυτή είναι η καθημερινότητά μας, βγήκαμε έξω να κοτσομπολεύσουμε, αυτά κλείσει, δεν θέλουμε να πούμε. Να με κι εγώ. Εγώ ήθελα να πάω ένα τέτοιο. Εκεί τα κρύβει. Δεν έχει. Το στόμα του. Δεν έχει. Τα πήρε. Τα πήρε. Καρύδια θα φάμε. Πού είναι? Εκεί που άνοιξε το ψυγείο θα τα δεις. Είναι μες στην κούτα. Μες στην κούτα είναι... Το στόμα του. Ρε παιδιά, τώρα εγώ ντρέπω. Καλά να φάω κι εγώ. Δες πώς είναι, δες τώρα, δες πώς είναι. Λες και ανακαλύψεις με χρυσάφι είναι. Πραγματικά όμως. Άστα. Έλα, πάρε ένα εσύ, ένα εγώ. Και σε όλη την κούτα. Στεγνά. Βγάζω βίντεο εδώ στεγνά. Με τα palm trees. Εδώ με τα palm trees. Λέγε Σταύρο. Είμαι ψάλτης. Είμαι ψάλτης και πάρω. Τα λέω καλά. Και τα λέω καλά. Αμήν κύριε Λέισον. Και ζουμπούλια. Με τεσέδες. Με τεσέδες και χερούλια. Πούς είναι επιλεξία. Έλα ρε. Φύγε από εδώ ρε. Θα δει το σιδρόκαστρο. Καθίσαμε εδώ πέρα μετά από 5 λεπτά. Ξαναπες το, δεν σε έβγαλα. Καθίσαμε εδώ πέρα στο Μωάνης. Έχω να σου πω ότι μας κοιτάξανε ήδη 30 άτομα με το που πάτησα record. Μας κοίταξε όλο το μαγαζί με το που πάτησα record. Είναι στο μυαλό σου, ξέρεις. Πρέπει λίγο να ξεφύγει αυτό το πράγμα. Και τώρα μη σε βάλω να την κάνεις έτσι πάνω εδώ ψηλά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ κάτω θα τη βάλω εδώ, έτσι εδώ. Έτσι. Αυτά είναι. Άνα, γεια σου. Εγώ δεν κοιτάω τώρα ποιος με κοιτάει, δεν με νοιάζει κιόλας. Πρέπει να το μάθεις για να κάνεις vlog, πρέπει να μη σε νοιάζει. Ας πούμε στο αμάξι, μια φορά εγώ ήμουν στο αμάξι και μιλούσα στην κάμερα. Και σκέφτομαι τώρα θα με βλέπουν από δίπλα στα φανάρια και θα με κοροϊδεύουν. Δεν τους νοιάζει, μπρο μου. Βλέπουνε, θα πούνε καμιά κουβέντα γιατί δεν ξέρουν. Δεν ξέρουν τι τους συμβαίνει και αυτό. Λοιπόν, πέραν αυτού, κλείς την vlog. Αυτός είναι αριστερός ιεροψάλτης σε ένα χωριό. Εντάξει, ο μισθός σου αυτός είναι. Αυτό είναι το μυστικό συστατικό, να ξέρεις. Αυτό, Για δείξτε το μυστικό αυτό είναι το μυστικό συστατικό πριν δεν ακολουθεί ένα κουταλάκι. Άλλοι λένε τσίπουρο. Όπα. Άλλοι λένε τσίπουρο, άλλοι Όχι, λένε όχι. κόμμελο. Πριν την Αυτό, ακολουθία. Πριν την ακολουθία ένα κουταλάκι γεμάτο. 2 με 3 ώρες. Νικόλας. Τι λέει ρε μπρο μου. Αυτό είναι το μυστικό συστατικό. Να ξέρεις. Αυτό, ένα κουταλάκι πριν την ακολουθία. Ναι. Ναι, ναι. Ένα κουταλάκι πριν την ακολουθία και βγαίνει κάστο. Βάση στην 36 και χαμός. Άκου να δεις τώρα. Βγαίνει μετά. Και για συντήρηση. Τε, Σκάσε λίγο ρε φίλε. Κάνε, πάνω το Δεν πιάνεις δηλαδή. Όχι, δες. Πιάνουμε. Και τι ήθελα να πω. Βάλτε τη σακούλα όμως, ρε φίλε. Έλα, πάρε τη σακούλα, κουβάλα την. Μας και βγάλω κανένα βιντεάκι της προκοπής γιατί συντρέπεσαι κιόλας. Εδώ πέρα στη Ρόγκορ δεν ξέρω τι θα πει vlog.
Εδώ πέρα ξέρουμε πολλά πράγματα. Είναι φουγιάτης γι' αυτό. Φουγιάτης. Τώρα πάμε να κάνουμε τέτοιο. Μάμ. Πάμε να φάμε, ναι, τι φαγητό έχει. Δεν ξέρω. Ό,τι και να έχει νόστιμο θα είναι. Μεγάλη Πέμπτη τώρα. Τέλος πάντων, το βράδυ έχει φρουτάκια. Όχι, αύριο έχει φρουτάκια. Αύριο και Μεγάλη Παρασκευή Θα παίξουμε φρουτάκια, ρε. Περίεργος, κοιτάει εδώ. Ποπ! Πού είσαι δύο! Όλα καλά! Ωρε, τι άραγμα κάνεις εκεί πέρα, Ωρε, σε ζηλεύω. Δεν ξέρω. Σοβαρά. Ναι, Πες αλήθεια. δεν ξέρω. Απλά μας χαιρετούσε. Ναι, μπορεί να μας πέρσει και η γκόντα εδώ. Χαρά δίνουμε στον κόσμο, τι να κάνουμε. Γυρίσει Τι είναι η δουλειά μας. Θα δίνουμε χαρά στον κόσμο. Πότε θα έρθεις για τη δουλειά που είπαμε? Φαντάζεσαι. Και θα πεις εσύ έρχομαι 2, έρχομαι αύριο. Λοιπόν, ακούστε να δείτε τι γίνεται τώρα. Δεν έχουμε ζεστό νερό και πρέπει να κάνουμε μπάνιο. Ετοιμαστούμε σήμερα Μεγάλη Πέμπτη, έχουμε 4ωρη δυνατή ακολουθία. Έχουμε πολύ πραγματάκι. Πριν είχαμε κάποια πλάνα από την έξοδό μας. Θα θέλαμε να είχαμε πιο πολλά, αλλά τι να κάνουμε. Ο Πέτρος τρέπεται να ανοίγει την κάμερα μπροστά στον κόσμο. Τέλος πάντων. Αυτά. Κλείνω. Γεια. Είναι Μεγάλη Πέμπτη απόγευμα. Ο Πέτρος ετοιμάζεται. Δεν απάντησε. Οκ. Τέλος πάντων. Ο Πέτρος ετοιμάζεται. Εγώ είμαι ντυμένος σαν κριτικός. Εντάξει, μου ήρθε μια ιδέα. Δεν σας έχω κάνει tour στο σπίτι. Να σας δείξουμε το σπίτι. Η αλήθεια είναι. Θα το κάνω τώρα. Δεν θα το κάνω τώρα, θα το κάνω πιο μετά. Θα το κάνω αύριο. Θα το γράψω να το κάνω αύριο. Τώρα το γράφω. Δες τι το γράφω. Να κάνω tour το σπίτι. Ή θα το ξεχάσω, έχω 2.000 πράγματα να σκεφτώ. Σως. Ήτες, για εσάς δουλεύω. Αυτά από μένα, πάμε να φτιάξουμε μαλλί και να πάμε στην εκκλησία να ετοιμάσουμε τα πράγματά μας. Δύσκολη μέρα σημερινή. Αυτά, τσάω. Λοιπόν, η ώρα είναι 5. Έχει ξημερώσει Μεγάλη Παρασκευή. Τελειώσαμε την ακολουθία των αχαράντων παθών. Και θα πάμε το πρωί να ψάλουμε. Καθίσαμε, ξενυχτήσαμε με τον Σταυρωμένο. Και τώρα θα λίγο να κοιμηθούμε, να προλάβουμε λίγο έτσι, να ξεκουραστούμε. Αυτά. Τα λέμε.